πηγαίνουμε, τι είναι εδώ. Πάντο κλαμπ. Πάντο κλαμπ. Τι είναι αυτό? Εδώ παίρνεις με τέτοιο όμως, Ναι. καρτέλα. Από εκεί έχει τα ίδια. Από εκεί. Πάμε. Πάντο κλαμπ είναι ρε. Τι το πάντο? Α, που μπαίνουν μέσα ρε μαλάκα. Ναι, κατάλαβα. Ακριβά ταξίδια. Πού πάει? Πότε πάει. Mercedes, Άντε πλικά θα ρέχεις ένα και μπρος και πίσω τραβάει. Όχι. Εδώ δεν είναι, πέρα που περάσαμε. Τα πάντο. Είναι μέσα στην... που παίρνουν οι αλλαγές.